Είναι ο τρίτος εισηγητής. Μου είπε ότι πριν 20 χρόνια απλά είχε περάσει από την Κύπρο για να πάει στους Αγίους Τόπους. Αυτός δεν είναι τόσο γνωστός σε εσάς. Όμως θα πω ότι γεννήθηκε στη Θεσσαλονίκη, σπούδασε στη Θεσσαλονίκη, πήρε ειδικότητα ειδικού παθολόγου στην Ιατρική Σχολή Θεσσαλονίκης. Μετά δημιούργησε οικογένεια, πολύτεκνη οικογένεια στο Βόλο και από το 1986 και για 5 χρόνια πήγαινε πολύ τακτικά στη Μονή του Οσίου Δαβίδ και φρόντιζε την υγεία του πατρός Ιακώβου. Ο πατήρ Ιάκωβος εκείνο τον καιρό με τα έντονα καρδιαγγειακά νοσήματα, με το βηματοδότη, υπέφερε πολύ. Από την εμπειρία που είχε με τον πατέρα Ιάκωβο, θα ήθελα όσο γίνεται μέσα στα πλαίσια του χρόνου να μας πει ό,τι προέρχεται. Μπράβο. Ευχαριστούμε. Άγιοι Αρχιερείς, Άγιοι Καθηγούμενε, σεβαστοί πατέρες και αδερφοί, οφείλω ευχαριστία και ευγνωμοσύνη σε όσους ενετέλεσαν να είμαι κι εγώ σήμερα μαζί σας. Ναι. Επειδή είμαι γιατρός, η ομιλία μου θα έχει ως θέμα ο Άγιος Ιάκωβος ως ασθενής. Υπάρχουν στιγμές μέσα στην πολυκύμαντη ζωή μας που είναι πολύ σπουδαίες και συνήθως το κατανοούμε αργότερα. Η συνάντησή μας με έναν Άγιο έχει αξία ανυπολόγιστη. Σε μια τέτοια συνάντηση θα προσπαθήσω να σας κάνω κοινωνούς. Τον Άγιο Γέροντα το γνώρισε το καλοκαίρι του 1986, όταν για πρώτη φορά επισκέφθηκα την Ιερά Μονή του Οσίου Δαβίδ με την οικογένειά μου. Μετά τον Εσπερινό, συνάντησα τον Άγιο Ιάκωβο. Ζήτησα την ευχή του και τον παρακάλεσα να ευλογήσει τα παιδιά μου. Αυθόρμητα του είπα, επειδή είμαι γιατρός παθολόγος, ότι αν χρειάζεται κάποια ιατρική φροντίδα εκ μέρους μου, θα ήταν ευλογία για μένα. Ο Άγιος δεν απάντησε, αλλά ευχήθηκε, καλώς ήλθατε και καλό προσκύνημα. Την άλλη μέρα Κυριακή, μετά τη Θεία Λειτουργία, με κάλεσε να πάμε στο κελί του να τον εξετάσω. Σε αυτή την πρώτη μας συνάντηση μου είπε, αν και πολλοί γιατροί προσφέρθηκαν να με βοηθήσουν, εγώ δεν το δέχτηκα. Ντρεπόμουν να δείξω το γυμνό σώμα μου επειδή είμαι ιερωμένο πρόσωπο. Το σώμα αυτό το είδαν μόνο η μητέρα μου όταν ήμουν μικρό παιδάκι και οι χειρουργοί στις επεμβάσεις που έκανα. Ρώτησα τον Άγιο Δαβίδ, που είναι ζωντανός Άγιος, και μου είπε να έχεις εμπιστοσύνη τον κύριο Νίκο και να δεχτείς να σε εξετάζει. Έτσι, κάνοντας υπακοή στον Άγιο, σε κάλεσα. Εξέτασα λοιπόν παθολογικά το μαρτυρικό σώμα του, που ήταν τόσο αδύνατο, μάλλον σκελετωμένο και γεμάτο ουλές από τα χειρουργεία που έκανε. Με έκπληξη διαπίστωσα ότι ευωδίαζε όπως τα Άγια Λείψανα. Αυτή η ευωδία ήταν συνεχής και αμύωτη, όλες τις φορές που τον εξήταζα. Παρά το ότι νίστευε αυστηρά, η αναπνοή του ευωδίαζε επίσης. Αυτό το διαπίστωσαν και τα μικρά παιδιά μας, τα οποία προσπαθούσαν, όταν μιλούσε ο Άγιος, να είναι κοντά του για να οσφραίνονται αυτή την ευωδία.
Μια μεγάλη ευλογία, την οποία έζησα από τον Άγιο Ιάκωβο, ήταν ότι μετά το απόδειπνο, αφού τον εξήταζα ιατρικά, με κρατούσε στο κελί του πολλές φορές και μετά τα μεσάνυχτα. Μου μιλούσε για τις πνευματικές του εμπειρίες, για τα θαύματα του Αγίου Δαβίδ, ακόμη και για τις εσωτερικές του καταστάσεις και πώς τις αντιμετώπιζε. Θέλοντας να δείξει έμπρακτα ότι ποτέ δεν πρέπει να έχουμε εμπιστοσύνη στον εαυτό μας, αλλά πάντοτε με προσοχή, προσευχή και νύψη να περνάμε τις ημέρες μας, έλεγε «Να, παιδί μου, το σώμα μου είναι νεκρό». Και ενώ καθόταν στο πάτωμα πάνω σε μια κουρελού, δίπλα στο σβηστό τζάκι, ακουμπώντας την πλάτη του στο κρεβατάκι του, έπαιρνε μια βαριά μασιά και χτυπούσε με δύναμη τα πόδια του στις κνήμες. Εγώ κατάπληκτος του έλεγα «Γέροντα, σιγά, θα σπάσετε τα πόδια σας». Και αυτός μου έλεγε «Όχι, παιδί μου, δεν θα τα σπάσω. Δεν αισθάνομαι κανένα πόνο. Το σώμα μου είναι εντελώς νεκρό». Αυτό όμως δεν μου δημιουργεί αίσθημα πνευματικής ασφάλειας και σιγουριάς. Και άλλοι άνθρωποι έφτασαν στην απάθεια, αλλά ο διάβολος για μια στιγμή τους έριξε. Γι' αυτό προσέχω, ιδιαίτερα κατά τη διάρκεια της εξομολόγησης, όταν εξομολογώ γυναίκες. Κλείνω τα μάτια μου και δεν γυρίζω το κεφάλι μου ούτε για μια ματιά. Παρόλο που με πονάει ο αυχένας μου και η πλάτη μου και έχω και ήλικο και αν έκανα μερικές κινήσεις θα ανακουφιζόμουν. Όμως υπομένω και τον πόνο και τη ζάλη για να μην δώσω ευκαιρία στον πειρασμό να με πειράξει. Και εσύ, παιδί μου Νίκο, όταν εξετάζεις τα γυμνά σώματα των ανθρώπων, να προσέχεις να μην σε πειράξει ο πειρασμός. Στον Άγιο Ιάκωβο εφαρμόστηκε πλήρως το πατερικό. Δείξε μου τον πειρασμό σου να σου πω τι χάρη έχεις. Σε όλες του τις πνευματικές εργασίες τίποτα δεν ήταν εύκολο. Σε όλα είχε τον πόλεμο που ήταν ανάλογος της αρετής που εξασκούσε. Κάποτε ακούγοντας το δοξαστικό του Αγίου Γεωργίου, που έλεγε σε κάποιο σημείο του ότι «Ούκι λέησε το σκεύος το πύλινον το εαυτού, αλλά γυμνών ανεχάλκευσεν, εν βασάνης αυτό προσαμοιβόμενος». Είπα στον Άγιο ότι πιστεύω ότι αυτά τα λόγια ταιριάζουν στην πολύπαθη ύπαρξή του. Εκείνος με απάντησε με απλότητα «Ευχαριστώ, παιδί μου». Όταν πήγε στο μοναστήρι, ανθρωπίνως η κατάσταση που αντιμετώπισε από τους παλιούς πατέρες, που ήταν ιδιόρυθμοι, είναι σχεδόν απίστευτη. Ο Άγιος Γέροντας Ιάκωβος στο μοναστήρι ποθούσε την κοινοβιακή ζωή, εργασία υλική και πνευματική και ελεημοσύνη υλική και πνευματική. Με τον κόπο του ελεούσε με μυστικό τρόπο πάρα πολλούς φτωχούς από τα γύρω χωριά που πήγαιναν στο μοναστήρι να παρακαλέσουν τον Όσιο Δαβίδ και να βοηθηθούν από τον Άγιο. Τις δοκιμασίες που επέτρεψε ο Θεός να ζήσει, τις αντιμετώπισε με ιόβιο υπομονή. Ένα βαρύ χειμώνα, πηγαίνοντας στην εκκλησία, γλίστρισε στον πάγο της αυλής και πέφτοντας έπαθε κατάγματα στους σπονδύλους. Με δυσκολία πήγε στο κελί του. Έμεινε εξαπλωμένος, ακίνητος, με φοβερούς πόνους 3 εβδομάδες. Χωρίς θέρμανση, χωρίς φαγητό, χωρίς νερό, χωρίς εξυπηρέτηση στις ανθρώπινες ανάγκες. Κανείς από τους πατέρες εκείνους δεν πήγε να τον δει αν ζει ή αν πέθανε και να τον βοηθήσει. Ο Άγιος όλο αυτό το διάστημα έκανε υπομονή προσευχόμενος. Δεν άφησε καμιά πικρία, κανένα ανθρώπινο παράπονο να κυριεύσει την ψυχή του για την απίστευτη σκληρότητα και αδιαφορία των συμμοναστών του, διότι πίσω από αυτή την κατάσταση έβλεπε τον πειρασμό που σκλήρινε τους πατέρες. Γι' αυτό δικαιολογούσε τη συμπεριφορά τους. Αφού πέρασαν 3 εβδομάδες, παρεκάλεσε τον Όσιο Δαβίδ να έλθει να με βοηθήσει. Εκείνος μου παρουσιάστηκε με τη μορφή ενός από τους πατέρες. Αυτό του ζήτησα, να μην έρθει με τη δική του μορφή. Όταν μπήκε στο κελί με ρώτησε «Τι κάνεις, Πάτερ Ιάκωβε?» «Τι να κάνω, Πάτερ μου, 3 εβδομάδες είμαι κατάκητος και δεν μπορώ να κινηθώ». Τότε μου λέει «Για προσπάθησε να καθίσεις. Αν μπορούσε να καθίσω, Πάτερ μου, θα είχα σηκωθεί κιόλας». «Έλα να σε βοηθήσω», μου λέει. Με βοήθησε να καθίσω και με στήριξε με την πλάτη του. Τότε ένιωσα τη χάρη της ιεροσύνης του όταν με ακούμπησε. Αμέσως θεραπεύτηκα. Πριν βγει από το κελί μου, με ρώτησε «Ποιος είμαι, Πάτερ μου?» «Ο τάδε, Πάτερ μου», και του είπα το όνομα του φαινομένου μοναχού. Τότε μου λέει «Αλήθεια, αυτός είμαι?» Με κοίταξε με αγάπη και βγήκε από το κελί μου. Πήρα θάρρος και σκέφτηκα. Ο Όσιος ήταν και ούτε το χέρι του δεν φίλησα. Στην απορία μας, πώς ο Άγιος Ιάκωβος επιβίωσε
μέσα στο παγωμένο κελί του χωρίς ανθρώπινη βοήθεια αυτές τις 3 εβδομάδες. Την απάντηση μας την έδωσε ο Άγιος Δανιήλ ο Στυλίτης, τον οποίον τον θαύμαζε ο Άγιος Ιάκωβος και προσπαθούσε να τον μιμηθεί. Τον Άγιο Δανιήλ, κατά τη διάρκεια το Στυλίτη, κατά τη διάρκεια μιας βαριχημονιάς, τον σκέπασαν τα χιόνια. Και όταν οι μαθητές του μπόρεσαν και βγήκαν από τα κελιά τους, είδαν τον γέροντά τους να έχει τη μορφή παγοκολώνας. Βέβαιοι ότι είχε παγώσει, ανέβηκαν με σκάλες στο στήλο και με σφυριά έσπασαν τον πάγο. Και ό του θαύματος, ο Άγιος όχι μόνο ήταν ζωντανός και ζεστός, αλλά τους επέπληξε, γιατί τον ενόχλησαν, διακόπτοντας την ουράνια κατάσταση που ζούσε. Σε αυτές τις ακραίες πνευματικές καταστάσεις, όπως του Αγίου Ιακώβου ή του Αγίου Δανιήλ του Στυλίτη, όπου δοκιμάζεται η προαίρεση του ανθρώπου, στην αρχή ο άνθρωπος αισθάνεται και τον πόνο, και το κρύο και τη δίψα. Και όταν ανθρωπίνως δεν υπάρχει βοήθεια, τότε η χάρη του Θεού μετασχηματίζει τις αισθήσεις του ανθρωπίνου σώματος και γίνεται ο άνθρωπος υπέρ την φύση, δηλαδή ουράνιος. Εδώ θα ήταν χρήσιμο να αναφέρουμε τα εξής. Αυτή τη διήγηση του Αγίου Γέροντα, όπως την περιγράψαμε, ο ίδιος ο Άγιος, ανάλογα με τους ακροατές του, την ειδηγεί του περιληπτικά και με διάκριση. Έλεγε χαρακτηριστικά: «Σαν τον πόη μου βρίσκω, σαν την ψυχή μου δεν βρίσκω». Οι αφηγήσεις του για τα διάφορα γεγονότα της ζωής του ήταν ανάλογες με την πνευματική κατάσταση και δεκτικότητα των ακροατών του. Δεν μιλούσε για τη δική του αντιμετώπιση και πνευματική διαχείριση τέτοιων ή παρομοίων γεγονότων. Γενικά ο Άγιος δεν μιλούσε θεωρητικά για διάφορα θέματα, αλλά μιλούσε με τις πράξεις του. Όταν δεν υπήρχε ανθρώπινη βοήθεια, ζητούσε τη θεία αντίληψη του Αγίου Δαβίδ και των άλλων Αγίων. Όταν υπήρχε δυνατότητα ανθρωπίνως να βοηθηθεί με ιατρικές φροντίδες και φάρμακα, το έκανε, δίνοντάς μας το καλό παράδειγμα ότι πρέπει να υπακούμε στους γιατρούς. Γενικά ήταν πολύ διακριτικός στα λόγια του για τα διάφορα θέματα, είτε ιατρικά, που είναι και το θέμα αυτής της ομιλίας, είτε πνευματικά, είτε δογματικά. Σε όλα μιλούσε κυρίως με πράξεις, γνωρίζοντας ότι με τη χάρη που είχε, ότι τα λόγια δεν ωφελούν και υπάρχει κίνδυνος να παρεμηνευθούν. Ο Άγιος ήταν μια ψυχή άκρως ησυχαστική και αδιάκοπα λειτουργική. Με μεγάλη προθυμία και επιμέλεια διακόνιασε τους απλούς ανθρώπους για πολλά χρόνια σε πολλά χωριά και οικισμούς που εξυπηρετούσε. Εκτός από τη θεία λειτουργία της Κυριακής, τελούσε και όλα τα μυστήρια και ιεροπραξίες όπως γάμους, βαφτίσεις και άλλα. Επειδή στα χωριά συνήθως δεν υπήρχε τουαλέτα, το λεγόμενο αναγκαίο, οι άνθρωποι εξυπηρετούνται στα γύρω χωράφια. Έλεγε: «Εγώ λόγω της θέσεώς μου έκανα υπομονή στη σωματική μου ανάγκη μέχρι να επιστρέψω στο μοναστήρι, το απόγευμα της Κυριακής. Επειδή αισθανόμουν μεγάλο πόνο στην κοιλιά μου, με αναγούλα, τάση για μετό, σκεπτόμουν τους στυλίτες όπως τον Άγιο Δανιήλ, που υπέμεναν μέρες και νύχτες στη βία της φύσεως, επειδή οι προσκυνητές δεν τους άφηναν σε ησυχία. Όταν η κατάστασή μου έφτανε στο απροχώρητο, ερχόταν η χάρη του Θεού και η βοήθεια του Αγίου Δαβίδ και παραδόξως δεν αισθανόμουν καμιά ενόχληση. Έτσι έφτανα με ειρήνη στο μοναστήρι μου». Μου είπε ο Άγιος: «Μέχρι την ηλικία των 55 ετών ήμουν υγιέστατος. Δεν ήξερα τι θα πει κούραση, αρρώστια ή πόνος. Μετά τα 55 μου άρχισαν σιγά σιγά να με βρίσκουν όλες οι αρρώστιες. Μια φορά, μιλώντας με τον Πάτερ Νικόδημο που ήταν ηγούμενος και πνευματικός του είπα ότι δεν θα ήθελα γέροντα να δουν οι γιατροί το σώμα μου αν αρρωστήσω. Και μου είπε: «Αυτό, Πατριάκοβε, είναι υπερηφάνεια». Και εγώ του λέω: «Τι εστί υπερηφάνεια, γέροντα?» Όταν με έπιασε ένας δυνατός πόνος στην κοιλιά, είπε ο γέροντας ο Άγιος Δαβίδ, ο Άγιος Ιάκωβος, και η κατάσταση ήταν ανυπόφορη, κατάλαβα τι εννοούσε ο γέροντάς μου. Γιατί είπα πάνω στον πόνο μου: «Δεν αντέχω. Φέρτε μου ένα γιατρό να με εξετάσει και ας είναι και η γυναίκα». Ταπεινώθηκε. Με το ζώο με κατέβασαν στη λίμνη και πήγα στη Χαλκίδα, όπου έκανα διπλό χειρουργείο με την οφθαλμοφανή συμπαράσταση του Αγίου Δαβίδ και του Αγιάννου του Ρώσου. Επειδή στα πόδια μου παρουσιάστηκαν κυρσί, από την πολύ ωραία ορθοστασία και το γονάτισμα, χρειάστηκε να πάω στην Αθήνα να τα χειρουργήσω. Μετά από αυτή την επέμβαση στους κυρσούς, δημιουργήθηκαν στα πόδια μου νέοι κυρσί. Τα βράδια μετά την κούραση της ημέρας, όταν η πόνη ήταν αβάσταχτη, ερχόταν η καλή μου Παναγία με τον Όσιο Δαβίδ και μου έβαζαν φάρμακο στα πόδια μου και οι πόνοι μου περνούσαν για λίγες ώρες. Είναι γνωστό ότι η έλλειψη του ύπνου
καταβάλει το σώμα περισσότερο από την νηστεία. Στον Άγιο Γέροντα Ιάκωβο, στη θεληματική του αγρυπνία, προσθέθηκε και η αγρυπνία λόγω της ασθενείας του. Έχοντας σοβαρό ουρολογικό πρόβλημα, αναγκαζόταν σχεδόν κάθε τέταρτο της ώρας να πηγαίνει στην τουαλέτα για να ουρήσει. Με αποτέλεσμα, όλη τη νύχτα να είναι άυπνος, κοιμόμενος λίγα λεπτά με συνεχείς διακοπές του ύπνου. Τα χαράματα, έλεγε, εξαντλημένος όπως ήμουν, με έπιανε ένας γλυκός ύπνος. Τότε χτυπούσε το τάλαντο για την ακολουθία. Κάνοντας ξερό κουράγιο, έλεγα: «Σήκω, Ιάκωβε». Και κατέβαινα στην εκκλησία τόσο εξαντλημένος, σχεδόν πεθαμένος. Όταν όμως έμπαινα στο ιερό του ναού από το διπλανό πορτάκι, μια ουράνια δύναμη με ξεκούραζε και με ζωοποιούσε. Γινόμουν ένας άλλος άνθρωπος. Έτσι και εσύ, παιδί μου Νίκο, το βλέπεις και στον εαυτό σου. Όταν τη νύχτα σε ξυπνούν οι άρρωστοι, ενώ αισθάνεσαι τόσο κουρασμένος και τόσο νησταγμένος, όλη η δυσκολία είναι μέχρι να σηκωθείς. Ξεκινώντας μετά για την επίσκεψη του ασθενούς, βλέπεις πώς αισθάνεσαι σαν λιοντάρι. Είναι η βοήθεια και η χάρη του Θεού. Έτσι συμβαίνει πάντοτε. Θα δυσκολευτούμε λίγο μέχρι να ξεκινήσουμε για το έργο που μας προετοίμασε ο Θεός για μας. Τα υπόλοιπα θα τα αναλάβει Εκείνος. Πρέπει να διευκρινίσουμε ότι το ουρολογικό πρόβλημα του Αγίου δημιουργήθηκε από ένα μεγάλο ουροκαθετήρα που τοποθέτησε ένας απρόσεκτος νοσοκόμος πριν από κάποιο χειρουργείο. Τότε τραυματίστηκε η ουρήθρα του Αγίου και έπαθε μετατραυματική στένωση. Τα ούρα εξερχόταν με μορφή λεπτής ακτίνας, σε μικρή ποσότητα. Αυτό είχε σαν αποτέλεσμα η οροδόχος κίστης να είναι σχεδόν πάντα γεμάτη. Για να δοθεί μια λύση σε αυτό το μαρτύριο, ενημέρωσα έναν ουρολόγο που ήταν γνωστός και αγαπητός στον Άγιο, τον κύριο Νίκο Παπανδρέου, με τον οποίο πήγαμε στο κελί του Γέροντα. Ο ουρολόγος του συνέστησε να γίνει η εισαγωγή του για λίγες μέρες στο νοσοκομείο Γεώργιος Γεννηματάς Αθηνών, όπου ήταν διευθυντής στην ουρολογική κλινική, για να του κάνει διαστολές στην ουρήθρα, ώστε να βοηθηθεί στο πρόβλημά του. Ο Άγιος Ιάκωβος τον ευχαρίστησε και τον ρώτησε: «Αν δεν κάνω αυτή την επέμβαση, θα κινδυνεύσει η ζωή μου?» Και ο γιατρός του απάντησε: «Δεν υπάρχει τέτοιος κίνδυνος, αλλά θα συνεχιστεί η ταλαιπωρία σου». Ο Άγιος επέλεξε να μην κάνει την επέμβαση, ώστε να μην χάσει τη σειρά του στο μοναστήρι, θεία λειτουργία, εξομολόγηση κλπ. Γενικά ο Άγιος έμπαινε στα νοσοκομεία για επεμβάσεις ή θεραπεία μόνο σε περιπτώσεις που θα κινδύνευε η ζωή του. Η πιο σοβαρή ασθένεια που τελικά οδήγησε τον Άγιο στην άλλη ζωή ήταν οι παθήσεις της καρδιάς του. Έλεγε: «Η καρδιά μου δεν είχε κανένα πρόβλημα, αλλά ένας πειρασμός που πέρασα, μια μεγάλη στεναχώρια, ήταν η αιτία να αισθανθώ ένα πολύ δυνατό πόνο στο στήθος. Από εκείνη τη στιγμή κατάλαβα ότι η καρδιά μου αρρώστησε σοβαρά. Τις μεγαλύτερες στεναχώριες τις πέρασα δυστυχώς από το Ράσο, από τους ανθρώπους της Εκκλησίας. Γι' αυτό και ο Άγιος Δαβίδ συμβούλευε με αγάπη τον ευαίσθητο υποτακτικό του λέγοντας: «Ιάκωβε, η μεγαλύτερη αρρώστια είναι η στεναχώρια. Γι' αυτό δεν πρέπει να στεναχωριέσαι». Και εμάς ο Άγιος Ιάκωβος μας συμβούλευε με εσπλαχνία: τις στεναχώριες της ζωής σας να μην τις βάρετε μέσα σας. Και κάνοντας μια χαρακτηριστική κίνηση με το χέρι, έλεγε: να τις τρίχνετε πίσω. Όταν ο Άγιος χρειάστηκε είπε ο Άγιος: όταν χρειάστηκε να βάλω βηματοδότη για την τοποθέτησή του, υποβλήθηκα σε 2 επεμβάσεις, γιατί η πρώτη ήταν αποτυχημένη. Η δεύτερη επέμβαση έγινε χωρίς νάρκωση. Υπέμεινα τον πόνο, σκεπτόμενος στον Χριστό επάνω στο Σταυρό. Ο βηματοδότης τελικά τοποθετήθηκε κοντά στη δεξιά του μασχάλη, ώστε να υποφέρω και όταν έκανα το σημείο του Σταυρού και όταν σήκωνα το Ευαγγέλιο. Ο Άγιος υπέφερε από βαριά ισχυμία του μυοκαρδίου και παρά τη φαρμακευτική αγωγή και τις τακτές και έκτακτες εισαγωγές του στο νοσοκομείο, η κατάσταση προχωρούσε προς το χειρότερο. Το κρύο, καθώς και η ζέστη, ήταν αφορμής πόνου στο στήθος που συνοδευόταν από κρύο υδρότα και εξάντληση. Όμως ο ζήλος του γέροντα και η αγάπη του προς τον Θεό και τους ανθρώπους στήριζαν το πολύ βασανισμένο αυτό σώμα. Μετά την περιγραφή των ασθενειών του γέροντα, θεωρώ σκόπιμο να αναφερθώ σε κάποια κείμενα που αναφέρονται στην κατάσταση της υγείας του γέροντα. Ένας συγγραφέας σε κάποιο βιβλίο του λέει ότι ο Άγιος Γέροντας υπέφερε και από το στομάχι του και ότι υποβλήθηκε σε 2 χειρουργικές επεμβάσεις. Αυτό είναι αναλυθές, διότι εξετάζοντας τον γέροντα δεν διαπίστωσα ουλή από χειρουργική επέμβαση στο στομάχι.
Αλλού πάλι αναφέρεται ότι ο Άγιος υπέφερε από οσφιαλγία, έμεινε στο κρεβάτι 29 μέρες και παρά το ότι έκανε 80 ενέσεις, δεν είδε όφιλος μέχρι που οι Άγιοι Ανάργοι τον θεράπευσαν. Τα φάρμακα εκείνης της εποχής ήταν παλαιάς τεχνολογίας και επώδυνα. Το σώμα του Αγίου ήταν σκελετωμένο. Πώς θα μπορούσαν σε αυτό το σώμα να γίνουν 80 ενέσεις? Είναι πρακτικώς αδύνατον. Γι' αυτό, για αυτή την πληροφορία, έχω σοβαρές επιφυλάξεις. Τέλος, σε ένα ανώνυμο κείμενο ενός βιβλίου που είναι αφιερωμένο στον Άγιο Γέροντα, υπάρχουν κάποια μυθώδη πράγματα τα οποία αναφέρονται στο πρόσωπό μου, τον γιατρό από το Βόλο. Ότι δηλαδή, σε ερώτηση του Αγίου για μια ένεση που ήταν στο κομμωτίνο του, αν θα τον ωφελήσει να την κάνει, δήθεν του απάντησα ότι αυτή η ένεση θα του δημιουργήσει καθολική τριχοφυΐα και ότι θα φύγει από το μοναστήρι για να ψάξει να βρει γυναίκα να αμαρτήσει. Τέτοιες ασεβείς εκφράσεις, αν ήταν ποτέ δυνατόν, να υποθούν από μένα για στον Άγιο, τον οποίο σεβόμουν και αγαπούσα. Το συμπέρασμα είναι ότι τέτοια κείμενα δεν πρέπει να δημοσιεύονται χωρίς να γίνεται έλεγχος και διασταύρωση των πραγματικών γεγονότων. Γενικά, αυτούς που θέλουν να μιλήσουν ή να γράψουν για τους Αγίους, μεταξύ των άλλων, τους πολεμάει και ο εξής πειρασμός. Το να θέλουν να εντυπωσιάσουν με τις αφηγήσεις τους. Ενώ το ζητούμενο είναι η δόξα του Θεού και η τιμή του Αγίου και όχι η προσωπική προβολή. Επιστρέφοντας στη διοίκησή μου, κάθε βράδυ μετά το απόδειπνο πήγαινα στο κελάκι του Γέροντα, τον εξήταζα παθολογικά, του έκανα καρδιογράφημα και ήλεγχα τη φαρμακευτική του αγωγή. Ο Άγιος Ιάκωβος, με όλη την πνευματικότητα που είχε, δεν έπαβε να είναι και ένας φυσιολογικός άνθρωπος και πολλές φορές μιλούσε εκφράζοντας τη δική του ανθρώπινη άποψη. Μια φορά λοιπόν του λέω ότι από τη φαρμακευτική αγωγή του, 2 φάρμακα που έπαιρνε δεν μπορούσαν να συγχορηγηθούν. Γιατί ήταν επικίνδυνο για την υγεία του και του εξήγησα τους λόγους. Μα αυτά τα φάρμακα, Νίκο μου τα έδεσε ο καθηγητής ο Κρεμαστινός. Ξέρεις, αυτός που εξέταζε το μεγάλο, εννοώντας τον Πρωθυπουργό Ανδρέα Παπανδρέου. Του λέω, Γέροντα, παρόλο που είναι καθηγητής, δεν πρόσεξε το συγκεκριμένο φαρμακευτικό συνδυασμό, γιατί αυτοί οι άνθρωποι έχουν το μυαλό τους σε πολλά πράγματα. Ο Άγιος Ιάκωβος παρόλα αυτά δεν πίστηκε να του αλλάξει τη συγκεκριμένη αγωγή, αισθανόμενος δέος μπροστά στο καθηγητικό αξίωμα του γιατρού αυτού. Βέβαια, σε όλα τα άλλα μου έδειχνε πλήρη εμπιστοσύνη, γιατί ο Όσιος του Δαβίδ του είπε να μην πιστεύετε. Θεωρώ χρήσιμο να σας αναφέρω ότι σε αιματολογικές εξετάσεις που κάναμε στο Γέροντα, όταν του έκανα αιμοληψία το βράδυ πριν φύγουμε από το μοναστήρι, είχε αιματοκρίτη 45. Βλέποντας την ελάχιστη τροφή που έπαιρνε και γνωρίζοντας ότι δεν έπαιρνε σίδηρο ή βιταμίνες όπως φιλικό, οξύ ή βιταμίνη B12 που είναι αιμοποιητικοί παράγοντες, ήταν τουλάχιστον ιατρικά παράδοξο ο εξαιρετικός αιματοκρίτης του και επιβεβαίωσε του Ευαγγελίκου ότι ούκε πάρτο ζήσεται ο άνθρωπος. Ούκε πάρτο μόνο ζήσεται ο άνθρωπος. Μετά την ιατρική εξέταση, λόγω της τραγικής καταστάσεως της υγείας του και των ποδιών του και το σώματός του γενικά, μέσα σε μια λεκάνη έπλαινα το μαρτυρικό σώμα του και τα πληγωμένα του πόδια. Ο Γέροντας, όπως και άλλοι Άγιοι που του διακονήσαμε, δικαιολογούσε αυτή την έξτρα περιποίηση εξωπραγματική για την ασκητικότητά τους, λέγοντας ότι και ο Άγιος Βασίλειος, ο Μέγας, που ήταν και ιατρός, έλεγε ότι όταν είμαστε άρρωστοι πρέπει να κάνουμε και λουτρά, γιατί και αυτά είναι θεραπεία. Ακολουθούσε λοιπόν την συμβουλή του Αγίου Βασιλείου. Λοιπόν, έπλυνα το μαρτυρικό του σώμα και τα πληγωμένα του πόδια. Οι πατέρες διακονούσαν σε αυτή τη διαδικασία φέρνοντας ένα κουβά με ζεστό νερό, ένα μουσαμά, μια λεκάνη και μια μικρή κανάτα. Η στάση του Αγίου εκείνη την ώρα ήταν η εικόνα της άκρας ταπείνωσης. Καταλαβαίνετε πώς ήταν. Το μαρτυρικό σκελετωμένο σώμα του με τις σουλές από τις εγχειρήσεις θύμιζε τον Άγιο Ονούφριο στις αγιορείτικες τοιχογραφίες. Με κλειστά μάτια, σιωπηλός, προσευχόμενος, περίμενε πότε θα τελειώσουν οι ιατρικές μου φροντίδες. Όταν τελείωνα την περιποίηση των ποδιών του με αντιθρομβωτικές και δροσιστικές αληθές, ο Άγιος εξέφραζε την ευγνωμοσύνη του. Σηκωνόταν, περπατούσε μες στο δωμάτιο σαν μικρό παιδάκι, λέγοντας χαρούμενος: «Βλέπεις, Νίκο μου, πως περπατάω τώρα. Τα πόδια μου είναι μια χαρά. Δεν αισθάνομαι κανένα πόνο». Και έδινε ευχές με όλη του την καρδιά. Ένας από τους μοναχούς στο τέλος έπαιρνε τον κουβά, τη λεκάνια και το μουσαμά. Το μουσαμά του βάζουμε στο πάτωμα για να μην βραχεί. Μια φορά έμεινε κατάπληκτος, γιατί ο μουσαμάς ευωδίαζε. Αλλά πώς να μην ευωδιάζει, αφού όλο το σώμα του Γέροντα ευωδίαζε. Ήταν στην κυριολεξία μια μυρωθήκη του Αγίου Πνεύματος. Το μεγάλο μαρτύριο που βίωνε ο Άγιος ήταν ένας φοβερός κνισμός από χρόνιες τραγάδες
στο εσωτερικό του εντέρου του. Μου έλεγε: «Παιδί μου, δεν υπάρχει χειρότερο μαρτύριο από τον κνισμό. Είναι το πάθος με το οποίο μαρτύρησε ο Ιώβ. Είναι σατανικό πάθος. Και ο μεν Ιώβ καθόταν πάνω στην κοπριά και με το όστρακο έξινε το σώμα του. Εγώ την ώρα της ακολουθίας, ντυμένος με τα ιερατικά μου στο ναό, έχω τέτοιο φοβερό κνισμό στο έντερο εσωτερικά που μου έρχεται υδρότας και λιποθυμία. Χωρίς τη βοήθεια του Αγίου δεν θα μπορούσα να το υπομείνω». Όταν με κάποιες ειδικές αληθές ο Άγιος Γέροντας ανακουφίστηκε από τον κνισμό, είπε: «Παιδί μου, δεν θα άντεχα αυτό το βάσανο. Θα σταματούσε η καρδιά μου. Ο Άγιος Δαβίδ να σου ανταποδώσει ό,τι κάνεις για μένα». 3 μήνες πριν την οσιακή κοίμησή του, η διακονία μου στον Άγιο τελείωσε με απρόσμενο τρόπο. Ενώ ήμουν έτοιμος να προσφέρω τις ιατρικές μου υπηρεσίες στον Άγιο, όπως πάντα, έρχεται ο πατέρης Σεραφείμ, ένας από τους παλιούς πατέρες της Μονής, και μου λέει: «Μου είπε ο γέροντας, κύριε Νίκο, ότι δεν χρειάζεται να τον εξετάσετε γιατί είναι ταλαιπωρημένος». Έμεινα άναυδος. Έπειτα σκέφτηκα: και ποιος είμαι εγώ που θα εξετάσω τον Άγιο, και πολλοί μου είναι τόσες φορές που τον διακόνησα. Από τότε, για να μην φέρω τον γέροντα σε δύσκολη θέση, έκανα 3 μήνες να επισκεφτώ το μοναστήρι. Πηγαίναμε τακτικά. Πηγαίναμε ως συνήθως να λειτουργηθούμε αυτό το διάστημα, το τρίμηνο δηλαδή, στο μοναστήρι της Πορταριάς στη Γερόντισσα Μακρίνα. Μια μέρα μου λέει η Γερόντισσα: «Νίκο, δεν πηγαίνετε πια στον Όσιο Δαβίδ, στον γέροντα Ιάκωβο?» Η Γερόντισσα της είπα: «Συνέβη αυτό και αυτό». Με κοίταξε χαμογελώντας και με ρώτησε: «Δεν κατάλαβες γιατί συνέβη αυτό?» «Ξέρεις γιατί ο γέροντας σου φέρθηκε έτσι?» «Γιατί οι πατέρες σκανδαλίστηκαν και είχαν λογισμούς για το μεγάλο σύνδεσμο που είσαι με τον Άγιο και την εμπιστοσύνη του στο πρόσωπό σου. Έτσι, για να τους αναπαύσει, φέρθηκε με αυτόν τον τρόπο. Οι Άγιοι ερμηνεύουν τους Αγίους». Η Γερόντισσα ερμήνευσε για ποιο λόγο, εγώ δεν το κατάλαβαινα. Εκείνη τη στιγμή κατάλαβα τη μεγάλη θυσία που έκανε ο Άγιος, αλλά και τη ρεπτότητά του. Να μην μου μιλήσει ο ίδιος, αλλά ο πατήρ Σεραφείμ, ότι τελείωσαν πια οι ιατρικές μου υπηρεσίες. Έτσι, το τελευταίο τρίμηνο της ζωής του το έζησε με υπομονή, ζώντας ως ερημίτης ασκητής. Είμαι σίγουρος ότι ο Όσιος Δαβίδ, ο οποίος ήταν και ο γέροντάς του, δεν ήθελε να του στερήσει το στέφανο της υπομονής και του έδωσε την ευλογία για αυτή την υπόθεση. Ο Άγιος Ιάκωβος με αυτόν τον τρόπο έδειξε την αγάπη του για τους δικούς του, εφαρμόζοντας τα λόγια του Χριστού ότι δεν υπάρχει μεγαλύτερη αγάπη από το να θυσιάζεις τον εαυτό σου για τους αδερφούς σου. Η απόφαση του Αγίου θα μπορούσε να παρομοιαστεί με ένα πολυδύναμο φάρμακο. Πρώτον, όσον αφορά τον ίδιο, μου φαίνεται ότι εκούσια άφησε τον εαυτό του στα χέρια του Θεού, σηκώνοντας το σταυρό των ασθενειών του. Δεύτερον, ανέπαυσε, όπως προαναφέραμε, τους πατέρες της Ιεράς Μονής του με τη στάση του. Και τρίτον, δίδαξε και σε μένα ότι τα χαρίσματα και τα διακονήματα που μας εμπιστεύτηκε ο Θεός μπορεί να τα θεωρήσουμε αυτονόητα. Και στο βάθος να πιστέψουμε ότι κάτι κάνουμε, κάτι αξίζουμε και τέλος πάντων κάτι είμαστε. Ενώ όλα είναι δωρεές του Θεού μέσω των διαχειριστών της χάριτός του που είναι οι Άγιοι και συγκεκριμένα ο τιμόμενος Άγιος Γέροντας Ιάκωβος. Μια εβδομάδα πριν το οσιακό του τέλος πήγαμε στο μοναστήρι. Με κοίταξε με θλιμμένο χαμόγελο και μου είπε: «Ήρθες, Νίκο?» «Πάλι καλά που δεν ήρθες τα Χριστούγεννα», εννοώντας ότι αν ερχόμουν τότε δεν θα τον ξανάβλεπα. Γιατί ήξερε ότι σε μια εβδομάδα θα αναχωρούσε για την αληθινή ζωή. Τότε πήραμε για τελευταία φορά την ευχή του και όταν τον εξήτασα, η ψυχή μου έκλαιγε. Για την αγάπη που μας έδειξε και τις ουράνιες ευλογίες που μας έδωσε για τις λίγες ιατρικές φροντίδες μας και τον ελάχιστο κόπο μας. Ανάμεσα στις αρετές του Αγίου, η υπομονή του σε όλη του τη ζωή και ιδιαίτερα στις ασθένειές του είναι ένα πνευματικό κεφάλαιο, που όλοι μας αργά ή γρήγορα θα χρειαστεί να το αξιοποιήσουμε, καθώς και η ασθένεια και ο πόνος είναι μια πραγματικότητα στη ζωή όλων μας. Ο Άγιος Γέροντας Ιάκωβος πιστεύω ότι έχει υπό την προστασία του και εμάς που τον γνωρίσαμε και όσους δεν τον γνώρισαν σωματικά αλλά τον επικαλούνται. Ας έχουμε τις Άγιες ευχές του.